Θυμάστε εκείνη την περίοδο που όλος ο κόσμος αντιμετώπισε μια πρωτόγνωρη πρόκληση? Θυμάστε εκείνη τη σιωπή που επικρατούσε? Θυμάστε εκείνη την περίοδο που δεν μπορούσαμε να αγγίζουμε ο ένας τον άλλον, αλλά οι καρδιές μας ήταν τόσο κοντά? Θυμάστε που όλοι ξαφνικά μάθαμε από την αρχή τι είναι σημαντικό? Θυμάστε το φόβο για την αγκαλιά που είχαμε μετά? Θυμάστε τη δίψα μας για την επαφή μας με τη φύση? Το όνομά μου είναι Μποντόζη Ροδάνθη και παρουσιάζω αυτό το podcast του έργου Μοιρές που χρηματοδοτείται από το πρόγραμμα Erasmus+. Αυτό που ακολουθεί είναι οι προσωπικές μαρτυρίες ανθρώπων που έζησαν αυτή την περίοδο με ανοιχτή καρδιά και μοιράζονται τις σκέψεις, τα συναισθήματά τους αλλά και τις δυσκολίες τους. Δίπλα μου είναι ο Γιάννης, νοσηλευτής σε μονάδα ψυχικής υγείας, που και στην πρώτη καραντίνα αλλά και στη δεύτερη εργαζόταν κανονικά. Γιάννη, θυμάσαι πώς ήταν η πρώτη καραντίνα? Θυμάμαι, ναι. Ήτανε σίγουρα μια πρωτόγνωρη κατάσταση και πολύ περίεργη. Αλλά παραδόξως μου φάνηκε και λίγο ενδιαφέρουσα ως προς όλα αυτά τα νέα πράγματα που έχουμε να διαχειριστούμε με τον πληθυσμό που έχουμε να συνεργαστούμε για να τα διαχειριστούμε. Υπήρχε κάτι που σε τρόμαξε πολύ τότε? Σίγουρα με τρόμαξε, ειδικά στην πρώτη καραντίνα, το άγνωστο του τι ιός είναι αυτός που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, η μεταδοτικότητά του και συνδυαστικά με τα δεδομένα μιας κλειστής δομής που όταν μιλάς για ένα κρούσμα, αυτομάτως υποψιάζεσαι και όλους τους υπόλοιπους ενίκους της δομής ως υποψήφια κρούσματα. Τότε που εσείς ως νοσηλευτές ήσασταν στην πρώτη γραμμή και που ακόμα και σε μια υποψία έπρεπε να φορέσετε στολές, μάσκες, ό,τι η πολιτεία είχε κρίνει ότι έπρεπε να φορέσετε, σας επιβάρυνε αυτή η ευθύνη? Σίγουρα, δεν έχουμε συνηθίσει να δουλεύουμε με όλες αυτές τις στολές στο χώρο της ψυχικής υγείας, της ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης μάλλον. Πόσο μάλλον με όλα αυτά τα μέτρα, την αυστηρή τήρησή τους, την προσεκτική τήρησή τους. Τι είναι αυτό που τότε σου έδινε χαρά? Υπήρχε κάτι? Μου έδινε χαρά. Σίγουρα το ότι κυλήσανε πάρα πολύ ομαλά, για εμάς τουλάχιστον, τα πράγματα. Δεν είχαμε κρούσματα, ήμασταν πολύ ασφαλείς, πολύ οργανωμένοι. Οι ένοικοι του οικοτροφείου είχαν δείξει τεράστια κατανόηση στην όλη κατάσταση και ήταν τρομερά συνεργάσιμοι, ακόμα και από ένοικους που δεν το περίμενες, και να υπάρχει τόσο έντονη ενσυναίσθηση και επίγνωση της κατάστασης. Αυτό με εξέπληξε, σίγουρα έκανε και την καραντίνα ευκολότερη και την δουλειά μου κατά τη διάρκεια της καραντίνας ευκολότερη. Θεωρείς ότι ήρθατε πιο κοντά τότε? Σίγουρα ήρθαμε πιο κοντά. Είχαν οι ένοικοι μεγαλύτερη ανάγκη το να στηριχθούν πάνω μας. Λόγω καραντίνας εμείς είχαμε περισσότερο χρόνο επί του προσωπικού να διαθέσουμε στους ενίκους και αυτό έκανε τις σχέσεις μας πιο στενές και μας έκανε να καταλάβουμε ο ένας τον άλλον ακόμα καλύτερα. Θεωρείς μάλλον ότι η πολιτεία τότε έδινε σαφείς οδηγίες? Όχι ιδιαίτερα. Βέβαια, όπως είπα, ήταν και πρωτόγνωρη κατάσταση για όλους και τα δεδομένα αλλάζανε και πολύ γρήγορα, οπότε ήταν και εύκολο το να χαθείς με τις οδηγίες ως προς την αντικατάσταση των προηγούμενων οδηγιών με τις νέες, που οι προηγούμενες οδηγίες ήταν και αυτές νέες, γιατί δεν είναι ότι τις εφαρμόζαμε για μεγάλο χρονικό διάστημα, οπότε όλη αυτή η αναμπουμπούλα δημιουργούσε και άγχος και ένα ερωτηματικό του τι ισχύει, τι δεν ισχύει, και σίγουρα επειδή η κατάσταση ήταν και από μόνη της πιο άγνωστη, υπήρχε και η αμφιβολία για το κατά πόσο οι οδηγίες που μας δίνονται εξ αρχής είναι σωστές, υπερβολικές ή οτιδήποτε. Ακριβώς, και θυμάμαι τότε ότι το υγειονομικό προσωπικό, πέρα από την ευθύνη που είχε να είναι όλοι καλά και ασφαλείς και υγιείς, είχε να
πείσει κιόλας τους ανθρώπους που εξυπηρετεί για τον εμβολιασμό. Ναι, Που σε εσάς ήταν υποχρεωτικός και για τους ανθρώπους που εξυπηρετείτε, αλλά και για το προσωπικό. Ναι. Εσείς πώς ήσασταν αυτό που έπρεπε να πείσετε ανθρώπους για κάτι το οποίο ήταν πάρα πολύ καινούριο? Δηλαδή, εσείς πώς το αντιμετωπίσατε αυτό το άγχος? Προσωπικά δεν μου ήταν τόσο δύσκολο, από την άποψη ότι εγώ ήμουνα υπέρ του εμβολιασμού και για τον εαυτό μου δηλαδή, δεν φοβήθηκα. Αλλά φαντάζομαι ότι για κάποιον που ήταν αρνητικός στο να εμβολιαστεί ο ίδιος, θα του ήταν ακόμα δυσκολότερο να πείσει έναν άνθρωπο να εμβολιαστεί. Δεν νομίζω ότι είχαμε ιδιαίτερες αντιστάσεις ως προς τον εμβολιασμό. Ίσα ίσα που οι περισσότεροι ένοικοι το βλέπανε και σαν τη διέξοδο ότι θα εμβολιαστούν και ότι ξαφνικά ο κορονοϊός θα εξαφανιστεί, οπότε το περιμένανε κιόλας, αλλά σίγουρα ήταν και κάποιοι που είχαν μια μεγαλύτερη δυσπιστία. Αλλά δεν θεωρώ ότι αντιμετωπίσαμε ιδιαίτερο πρόβλημα. Πιστεύετε ότι θα ξαναζήσει κάτι τέτοιο η ανθρωπότητα ή όσα χρόνια θα είμαστε εμείς σε αυτή τη γη, ότι θα ξαναζήσουμε κάτι τέτοιο? Δεν ξέρω. Σίγουρα θα υπάρξει αντίστοιχη κατάσταση, το θεωρώ δεδομένο. Τώρα αν θα είναι κατά τη διάρκεια της δικής μας ζωής ή όχι, δεν μπορώ να απαντήσω με σιγουριά. Κάτι μου λέει όμως πως ναι, και ενδεχομένως σύντομα κιόλας. Τουλάχιστον είμαστε προετοιμασμένοι μετά από την πανδημία γι' αυτό. Έχουμε την εμπειρία πλέον. Ωραία. Ευχαριστώ Γιάννη. Και εγώ ευχαριστώ Ροδάνη για τη συνέντευξη.